πρώτη χιτίδα της και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, τους φίλους της Χαρμονικής, τους μουσικούς, τον Δήμαρχο, τον κύριο Μιλιώτη, τον κύριο Μουκουκάκη, τον Δήμαρχο, τον Πρόεδρο της ΔΥΠΕ, τον Τριαντάφυλλο Σωτηρόπουλο, τον Πρόεδρο του Νομικού, τον κύριο Καραλή, τον Τωρίτο τον Ραγκόπουλο. Θα σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, γιατί η Χαρμονική το 2016 είχε ένα πάρα πολύ μεγάλο μουσικό έργο, με μεγάλη συνεργασία για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά με τον Φιλοτεχνικό Όμιλο και τους εξωτερικούς συνεργάτες, τον κύριο Αργυρόπουλο, τον κύριο Παντονίου, τον Παντελή τον Γκόγκο, Κούντος Παντελής. Και θα έχουμε και άλλες συνεργασίες και για φέτος και για την επόμενη χρονιά. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ το νομικό πρόσωπο, το Δήμο, όλο το Δημοτικό Συμβούλιο που μας στηρίζει σε αυτή τη δύσκολη εποχή. Πιστεύουμε να έχουμε οι απαιτήσεις μας, μόνοι μας τις έχουμε αυξήσει και ανεβάζουμε τον πύχη ακόμα περισσότερο. Θέλουμε να είστε κοντά μας, να συνεχίσετε και να μας, ό,τι έχετε δει κάποιο μελανό σημείο, να μας διορθώσετε, να γίνουμε ακόμα καλύτεροι. Κύριε Πρόεδρε. Καλό καλλιτεχνικό έργο για την Φιλαρμονική μας, όσο στο Δήμο Τρίπολης, όσο και στους όμορους Δήμους όπου πήγαμε. Αυτό έγινε με καλή συνεργασία του νομικού προσώπου και εσάς προσωπικά. Θέλω για το 2017 να ευχηθώ να έχουμε ένα καλύτερο έτος, πιο δημιουργικό, καλλιτεχνικό και να μπορέσουμε να βγούμε και εκτός ορίων του Δήμου Τρίπολης, ακόμα και στο εξωτερικό, να παρουσιάσουμε το έργο μας. Βέβαια, αυτό θα κληθεί και από τον Δήμαρχο, και από το Δημοτικό Συμβούλιο, εάν μας δώσουν μερικά περισσότερα χρήματα να έχουμε κι εμείς για να μπορούμε να το κάνουμε, να πετύχουμε αυτό το στόχο. Εδώ είναι ο Δήμαρχος, μπορεί να μας το υποσχεθεί και από τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά και πάλι με υγεία. Χρόνια πολλά σε όλους. Ό,τι καλύτερο και σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και για την Φιλαρμονική. Θέλω να ευχηθώ να συνεχίσετε τον δρόμο που νομίζω ότι μαζί ξεκινήσαμε, συμβάλαμε κι εμείς, με αυτά που έγιναν, στη λογική ότι ουσιαστικά εξοπλίστηκε με ένα σημαντικό ποσό σε υλικό η Φιλαρμονική και νομίζω ότι ξεκινώντας εμείς μπορέσαμε και μπήκε και η περιφέρεια στο παιχνίδι τότε και εξοπλίστηκαν όλες οι φιλαρμονικές της περιφέρειας Πελοποννήσου μέσα από αυτό το πρόγραμμα και ελπίζω ότι στα επόμενα χρόνια να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε και το χώρο που σήμερα στεγάζεται η Φιλαρμονική, να γίνει η ανάπλαση επιτέλους του Ματζουνίου και φυσικά μέσα από αυτή τη διαδικασία να βρεθεί και ένας πιο σωστός, πιο αξιοπρεπής χώρος για αυτά που πρέπει και μπορεί να κάνει η Φιλαρμονική της Νέπολης. Χρόνια πολλά σε όλους. Θέλω να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, υγεία να έχετε και ατομική και οικογενειακή. Είχατε μια σημαντική παρουσία, αγαπητοί φίλοι, το έτος 16. Όπως είπε και ο Πρόεδρος, ο Πύχης βέβαια μπήκε αρκετά ψηλά. Εμείς ως διοίκηση είμαστε ευχαριστημένοι από την παρουσία σας, την προσπάθεια την οποία κάνατε. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι σταματάμε αυτό. Πρέπει να συνεχίσετε με τον ίδιο ζήλο, θα έλεγα, και με την ίδια θέρμη να προσπαθήσετε η Φιλαρμονική της Τρίπολης, που είναι ένας θεσμός για την πόλη μας, να τον αναδείξετε όσο το δυνατόν περισσότερο, να κάνετε την παρουσία σας έξω και από τα όρια του Δήμου, που έχετε κάποιες παρουσίες και είναι πολύ αξιόλογες, αλλά σε κάθε περίπτωση το ανθρώπινο δυναμικό είναι αυτό που στηρίζει αυτή την προσπάθεια μαζί με τον Μαέστρο και τα νέα παιδιά, που γίνεται μια σημαντική προσπάθεια να ενταχθούν στη Φιλαρμονική και που βέβαια μετά θα βρουν και το βηματισμό τους στα σχολεία τους και στη μουσική τους παιδεία. Είναι ένα πρώτο σχολείο πολύ σημαντικό για πολλά παιδιά της περιοχής μας και αυτό είναι πολύ ευχάριστο.
Βέβαια, ξέρω πολύ καλά ότι και οι χώροι οι οποίοι σήμερα υπάρχουν δεν σας καλύπτουν, δεν καλύπτουν ούτε εμάς, αλλά υπάρχει αδυναμία στο να κάνουμε κάτι καλύτερο άμεσα. Όπως είπε και ο πρόεδρος μας, ο κ. Δημιώτης, είναι βέβαιο ότι στον προγραμματισμό μας πρέπει να έχουμε τη δυνατότητα να έχετε, να αποκτήσετε ένα μόνιμο χώρο. Ο σκέψη υπάρχει, Πρόεδρε. Το βλέπω. Λοιπόν, και ως προγραμματισμός υπάρχει. Βέβαια, απαιτούνται χρήματα. Χρήματα, ξέρετε πολύ καλά, δεν υπάρχουν σήμερα. Και δεν αφορά μόνο τη Φιλαρμονική, αφορά το σύνολο των πολιτιστικών σωματείων της πόλης μας. Και όχι μόνο, θα έλεγα, προκειμένου να έχετε αποκτήσει τη δική σας στέγη και να έχετε τους δικούς σας χώρους προετοιμασίας. Αυτό είναι ένα όραμα που πρέπει να το έχει ο κάθε δήμαρχος, το κάθε δημοτικό συμβούλιο. Δεν είναι θέμα προσωπικό. Εμείς θα ανοίξουμε το παιχνίδι αυτό, θα δρομολογήσουμε κάποια πράγματα. Βέβαια, δεν είναι εύκολο γιατί δεν έχουμε τη χρηματοδότηση. Για να είμαστε και αξιόπιστοι σε αυτά τα οποία λέμε. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, νομίζω το αξίζεται και νομίζω ότι όλοι μας, με τη δυνατότητα της οποίας δίνεται μεταξύ των άλλων, να έχει και μια φιλαρμονική η οποία τουλάχιστον με συγκρίσιμα στοιχεία σε σχέση με την υπόλοιπη περιφέρεια, είμαστε σε πολύ υψηλό επίπεδο, θα έλεγα. Και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό. Χρόνια πολλά λοιπόν σε όλους. Εύχομαι υγεία. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς για την παρουσία σας, για την προσπάθειά σας, καθώς επίσης και τους συνεργάτες που συνεργάζεστε μαζί τους και κοινά αναδεικνύετε ένα έργο και κάποιους ανθρώπους που πραγματικά είναι πολύ πολύ πιο αξιόλογοι από άλλους που έχουν την άλλη προβολή, αλλά δεν αξίζουν νομίζω όσο οι δικοί μας άνθρωποι, και τους ευχαριστούμε και αυτούς από καρδιάς. Να είστε καλά όλοι και σας ευχαριστούμε. Και χρόνια πολλά σε όλους. Όπως είναι οι χρονιές των τελευταίων ετών, κάθε χρόνο φροντίζουμε να κάνουμε εμφανίσεις ποιοτικές, υψηλού επίπεδου, στις οποίες συμμετέχουν τόσο μουσικοί όσο και εξωτερικοί συνεργάτες, όπως προανέφερε ο κ. Αλεξόπουλος. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι κάθε χρονιά επιλέγουμε ένα αφιέρωμα τα τελευταία χρόνια σε γνωστούς Έλληνες δημιουργούς και ξένους βέβαια καμιά φορά, αλλά κυρίως τώρα τελευταία έχουμε προσανατολιστεί, δεν υπήρχε αυτό το ρεπερτόριο στη Φιλαρμονική και είναι προϊόν προσωπικής μου δουλειάς, διότι γράφω τα κομμάτια, τον αρχιστρώνω για τη Φιλαρμονική, για Φιλαρμονική και φωνή συγκεκριμένα. Ήταν κάτι που δεν υπήρχε στη Φιλαρμονική και δεν υπάρχει γενικότερα στις Φιλαρμονικές. Είναι καινούργια πατέντα που λανσάρουμε και νομίζω ότι έτσι και έτσι ανταποκρινόμαστε στη μουσική των Φιλαρμονικών του 21ου αιώνα. Η μουσική περμένη μόνο από μια Φιλαρμονική έχει δυστυχώς ή ευτυχώς ξεπεραστεί. Οπότε λοιπόν η Φιλαρμονική και η φωνή, η Φιλαρμονική και οι εξωτερικοί συνεργάτες πια είναι η μόνη συνταγή ώστε να είναι θρηκτικό το αποτέλεσμα, να ανταποκρίνεται στη σύγχρονη εποχή και στο σύγχρονο ρεπερτόριο. Θα ήθελα να πω για τη σχολή και νομίζω ένα κομματάκι θα το κόψω για τη σχολή της μαθητείας της Φιλαρμονικής, όπου όπως όλες τις χρονιές έτσι και φέτος συνεχίσαν από πέρσι και ήρθανε φρέσκα 35 παιδάκια με 40. Είναι μεγάλο αυτό το έργο που γίνεται και είναι σημαντικό. Τα παιδιά μαθαίνουν δωρεάν μουσική, διαβάζουν και μελετάνε στα όργανα που τους δίνει η Φιλαρμονική δωρεάν, έρχονται και μελετανικοί. Κάθε χρόνο λοιπόν όλο ένα και περισσότερα παιδιά έρχονται και συμμετέχουν και μαθαίνουν μουσική στη Φιλαρμονική δωρεάν. Εμείς που κάνουμε τα μαθήματα προσφέρουμε τον προσωπικό μας τον χρόνο εθελοντικά να
μάθουν τα παιδιά αυτή τη μουσική. Είναι χαρά μας να μάθουν τα παιδιά μουσική. Είναι χαρά μας να υπάρξει μια συνέχεια στη φιλαρμονική, να υπάρχει φυτόριο ώστε μεθαύριο, όταν η ηλικία της φιλαρμονικής ήδη υπάρχουν κάποια θέματα, γιατί κάθε μουσική πια συμπληρώνει τα έτη της εργασίας τους, να υπάρχει μια δεξαμενή από την οποία θα μπορούμε να επιλέξουμε το επόμενο τρομπόνι, το επόμενο κλαρίνο, το επόμενο χρωστό, τον επόμενο μουσικό που θα στελεχώσει την ορχήστρα της πόλης μας. Είναι βασικό αυτό. Θα συνεχίσω λοιπόν κι εγώ. Φιλαρμονικής όλοι τη γνωρίζουν, αλλά πάνω απ' όλα αποτελείται από τριπολιτσοτάκια που φωνάνε για αυτή. Οπότε εγώ το ελάχιστο που μπορώ να πω είναι ότι στο βαθμό που μπορώ και με τις μικρές μου δυνάμεις είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία σε όλους για σας και τις οικογένειές σας. Να είστε καλά. Τζένις. Αλλά δεν τα κατάφερα, ο Αλεξόπουλος είναι πολύ καλύτερος. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χρονιά, να είστε το ίδιο δημιουργικοί, αποτελεσματικοί και μελωδικοί το 2017. Εγώ θα ήθελα από την πλευρά του Δημοτικού Ραδιοφώνου να ευχαριστήσω θερμά τα παιδιά της Φιλαρμονικής που έχουν αναλάβει την εκπομπή. Ήταν ο πρώτος σύλλογος η Φιλαρμονική που ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση της νέας διοίκησης. Έχει τη δικιά του εκπομπή ο όμιλος της Φιλαρμονικής στο Δημοτικό Ραδιόφωνο. Θα ήθελα να συγχαρώ προσωπικά τον Αλέκο, τον Γενικό Γραμματέα του Συλλόγου, που έχει πάρει το μεγαλύτερο βάρος αυτής της εκπομπής. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά, γιατί έχετε δώσει μια άλλη νότα στο Δημοτικό Ραδιόφωνο, μας έχετε ανεβάσει σε ποιότητα και νομίζω ότι αυτή η συνεργασία πρέπει να συνεχιστεί. Τέλος, επειδή για πολλά χρόνια ήμουνα στο τιμόνι του Συλλόγου Τριτέχνων Οικογενειών Τρίπολης και των Όμορων Δήμων, πραγματικά θέλω να επισημάνω αυτό που είπε πριν από λίγο ο Μαέστρος, ότι αυτό το έργο που επιτελείται με τη σχολή της δωρεάν εκμάθησης μουσικών οργάνων για τα παιδιά της πόλης που δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν για να μάθουν μουσικά όργανα, είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για ευπαθείς ομάδες όπως είναι οι πολύτεχνες και οι τρίτεχνες οικογένειες. Σας ευχαριστούμε θερμά.